Παρουσιάστε, άρθρο. Κεφαλή, δεξιά. Τιμή ανάπαυση. Έναρξη τελετής. Δοξολογία. Από καλύφθη. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον, Κύριε, τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου, νίκας της ευσεβές ή κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, επευλόγησον τους ηγείτορας ταύτης προστάτευσον από παντίον κινδύνων φιλάνθρωπε και ανάπαυσον και όσους προς εμετέστησαν εκ ταύτης της ζωής Χριστέ μου πάσοφες. Σε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερμάχος στρατηγότα νικητήρια, ως λυτρωθήσαν των δεινών ευχαριστήραν προς μάχητων εκ παντίον. Προσκολασαής επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Αδελφοί, που παγόμεθα ουσίας τους σκότους και μετέστησεν εις την βασιλεία του Υιού της αγάπης αυτού, ενώ έχουμε την απολύτρωση, την άφεση των αέρ της ουρανής και τα επί της γης. Εκ του Καραμαρτέου Αγίου Ευαγγελίου του Ανάγνωσμα. Εκλεκτή προσκεκλημένη. Είμαι ο αντισμήναρχος Πτάμενος Χρήστος Λούτρας, διοικητής της 383 μοίρας ειδικών επιχειρήσεων και αεροπυρόσβεσης και σας καλωσορίζω με μεγάλη χαρά στη σεμνή αυτή γιορτή με την ευκαιρία της συμπλήρωσης 20 χρόνων λειτουργίας της μοίρας. 20 χρόνια πέρασαν από τη στιγμή που ξεκίνησε η πορεία της 383 μοίρας, μιας μοίρας που σφράγισε το χρόνο με διακριτική παρουσία και αφοσίωση στην ανθρώπινη ασφάλεια και την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος. Η ίδρυση αυτής της μοίρας αντικατοπτρίζει την ανάγκη για εξειδικευμένες δυνάμεις που να ανταποκρίνονται σε έκτακτες καταστάσεις και φυσικές καταστροφές, αλλά και για μια ομάδα που να είναι έτοιμη να προσφέρει βοήθεια σε κάθε ανάγκη σε οποιοδήποτε γωνιά της Ευρώπης. Είναι μια ιστορία αφιέρωσης, προσφοράς και προετοιμασίας για το άγνωστο. Καθ' όλα αυτά τα χρόνια, η 383 μοίρα ειδικών επιχειρήσεων και αεροπυρόσβεσης ανέπτυξε όχι μόνο τεχνικές ικανότητες σε κρίσιμες στιγμές, αλλά και μια ισχυρή ηθική δέσμευση προς το κοινό καλό. Η μοίρα αυτή αποτελεί παράδειγμα υπευθυνότητας και επαγγελματισμού. Τα μέλη της, εκπαιδευμένα να αντιμετωπίζουν τις πιο απαιτητικές καταστάσεις,
Δείχνουν απρόσκοπτη αποφασιστικότητα και συνεργατικό πνεύμα σε κάθε αποστολή που αναλαμβάνουν. Από το 2003 που ιδρύθηκε η 383 μοίρα έως σήμερα, οι χειριστές της έχουν εκτελέσει περισσότερες από 14.000 εξόδους σε αποστολές αεροπυρόσβεσης που μεταφράζονται σε πάνω από 32.000 ώρες πτήσης και αντίστοιχα 87.000 ρήψεις νερού. Επιπρόσθετα, η μοίρα έχει εκτελέσει με επιτυχία 23 αποστολές αεροπυρόσβεσης σε άλλες χώρες στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Πολιτικής Προστασίας. Τα 20 χρόνια αυτά αποτελούν μια πορεία αφιερωμένη στην ασφάλεια και την ανθρωπιστική βοήθεια. Με σεβασμό και ευγνωμοσύνη, συνεχίζουμε να υποστηρίζουμε την αξιέπαινη αυτή αποστολή, ευελπιστώντας ένα μέλλον γεμάτο ακόμα περισσότερες επιτυχίες και ασφάλεια για όλους. Το είδος των αποστολών της 383 μοίρας επιβάλλει, εκτός από το υψηλό επίπεδο γνώσεων και επαγγελματισμού, τη συνεχή εγρήγορση και την άριστη ψυχοσωματική κατάσταση των υπταμένων, καθώς ο παραμικρός εφησυχασμός μπορεί να οδηγήσει σε υπέρβαση των ορίων μηχανής και ανθρώπων, καταδεικνύοντας ότι οι αποστολές αεροπυρόσβεσης συγκαταλέγονται σε αποστολές με το υψηλότερο ρίσκο εν καιρό ειρήνης. Κατά αυτή την έννοια, το έτος 2007 αποτέλεσε ορόσημο για τη μοίρα, όχι μόνο επειδή η χώρα και το σύστημα δασοπυρόσβεσης δοκιμάστηκε σε ακραίες συνθήκες, με μεγάλο πλήθος δύσκολων αποστολών, αλλά και επειδή η μοίρα έζησε την τραγικότερη στιγμή της ιστορίας της, την απώλεια του σμηναγού Δημήτριου Στολίδη και του υποσμηναγού Ιωάννη Χατζούδη κατά τη διάρκεια αεροπυρόσβεσης στα Στήρα Ευβοίας στις 23 Ιουλίου του 2007. Το μέλλον επιφυλάσσει νέες προκλήσεις και ευκαιρίες. Η τεχνολογία εξελίσσεται, η κλιματική αλλαγή ενισχύεται και οι ανάγκες ασφαλείας γίνονται ολοένα και πιο πολύπλοκες. Εν μέσω όλων αυτών, η 383 μοίρα έχει το καθήκον να προετοιμαστεί, να καινοτομεί και να προσαρμόζεται στην αλλαγή. Επιπλέον, είναι υποχρέωση όλων μας όχι μόνο να διατηρήσουμε το υψηλό επίπεδο της μοίρας, αλλά να το βελτιώσουμε ακόμη περισσότερο, επικεντρώνοντας τη δομή και λειτουργία, την κουλτούρα και τους διατηθέμενους πόρους. Καθώς γιορτάζουμε αυτή την μνημειώδη επέτειο, ας τιμήσουμε τους άντρες και τις γυναίκες που αποτελούν τον πυρήνα αυτής της μονάδας. Θέλουμε να απευθύνουμε ένα βαθύ ευχαριστώ στη διοίκηση της 113 πτέρυγας μάχης και σε όλες τις επιστασίες της που βοηθούν τόσο αποτελεσματικά το έργο μας. Η συνεργασία μας είναι μια έμπνευση, καθώς καθημερινά αντιμετωπίζουμε προκλήσεις και καταστάσεις που απαιτούν συντονισμένες προσπάθειες. Η αφοσίωσή σας στην υποστήριξη των αποστολών μας και η ετοιμότητά σας να παράσχετε την απαραίτητη βοήθεια είναι ανεξήγητες. Αγαπητοί διατελέσαντες, διοικητές της 383 μοίρας ειδικών επιχειρήσεων και αεροπυρόσβεσης, με την ευκαιρία της επετείου των 20 χρόνων από την ίδρυση της μοίρας, θέλουμε να εκφράσουμε τις θερμότερες μας ευχαριστίες για την αφοσίωσή σας, την καθοδήγηση και την ανεκτήμητη προσφορά σας. Η επιτυχημένη πορεία της μοίρας δεν θα ήταν δυνατή χωρίς το όραμα, την ενέργεια και τη διαρκή συνεισφορά σας. Συγχαρητήρια για αυτά τα εξαιρετικά 20 χρόνια και ανυπομονούμε για τη συνέχεια. Κύριε Αρχηγέ, σας διαβεβαιώνουμε πως σε κάθε ενδεχόμενο θα συνεχίσουμε να είμαστε έτοιμοι να ανταποκριθούμε άμεσα, με ασφάλεια και αποτελεσματικότητα, στην εκτέλεση της αποστολής που μας έχει ανατεθεί, ούτως ώστε να αποτραπεί οποιαδήποτε ανθρώπινη απώλεια και οικολογική καταστροφή. Από τη μήνα προσωπτάμενος Χρήστος Λίτρας, διοικητής 383 μοίρας ειδικών επιχειρήσεων και αεροπυρόσβεσης. Χαιρετισμούς από τον Αρχηγό Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας, αντιπτέρα Φεπτάμενο Θεμιστοκλή Μπουρολιά. Προσοχή! Κύριε Αρχηγέ της Τακτικής Αεροπορίας, κύριε Διοικητά της Αεροπορικής Υποστήριξης, κύριοι Περιφερειακοί Διευθυντές του Περιοριστικού Σώματος και εκπρόσωποι των Σωμάτων Ασφαλείας και Τοπικής Αυτοδιοίκησης, κύριοι εκπρόσωποι του Σεβασμένου του Μητροπολίτη και Κασανδρίας, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Με ιδιαίτερη χαρά βρίσκομαι σήμερα μαζί σας για να γιορτάσουμε τα 20 χρόνια της 383 μοίρας εδώ στο χώρο της 113 πτέρυγας μάχης. Μιας μονάδας με ξεχωριστή ιστορική αξία για την πολεμική αεροπορία, καθώς αποτελεί απόγονο μιας σειράς αεροπορικών μονάδων στον τόπο αυτό, οι οποίες ξεκινούν από τις πρώτες εμφανίσεις αεροσκαφών στην ευρύτερη περιοχή της Θεσσαλονίκης, αμέσως μετά την απελευθέρωσή της τον Οκτώβριο του 1912. Ξεκινώντας από την Ελευσίνα πριν από 2 δεκαετίες, η 383 μοίρα το 2006 εντάχθηκε σε αυτήν εδώ την πτέρυγα μάχης με αρχικό σκοπό να εκτελεί αποστολές αεροπυρόσβεσης στο βόρειο τμήμα της επικράτειας. Μία αποστολή με ιδιαίτερα αξία και μεγάλη κοινωνική ευαισθησία στη μάχη κατά του πιο καταστροφικού αιτίου επίδρασης επί του φυσικού πλούτου της χώρας,
στην άμεση μάχη με τις φλόγες. Τη μάχη αυτή έδινε στην Οικομίδια της Τουρκίας, στην πυρκαγιά των δηληστηρίων Τούρπας, το πρώτο αεροσκάφος Καναντέρ CR-415 το 1999, πριν ακόμα και από τη σύσταση της Μοίρας. Και από τότε και σχεδόν κάθε χρόνο εμφανίζονται στους ουρανούς της Μεσογείου, υποστηρίζοντας τους συμμάχους μας στη Γαλλία, την Πορτογαλία, την Κύπρο, την Αλβανία, το Ισραήλ, συμβάλλοντας καθοριστικά με τον δικό της τρόπο στην άσκηση της εξωτερικής πολιτικής και κάνοντας τελικά όλους εμάς υπερήφανους. Εντός της ελληνικής επικράτειας και από τη Θράκη έως την Πελοπόννησο και την Κρήτη, από τη Ρόδο και το Καστελόριζο έως την Κέρκυρα και τους Οθονούς, η ερυθροκίτρινη παρουσία σας αναζωπυρώνει την ελπίδα στους πυρόπληκτους πολίτες της πατρίδας μας, καθώς όλοι πια γνωρίζουν πως η συμβολή σας στην κατάσταση της πυρκαγιάς θα είναι σωτήρια και καθοριστική. Η προσφορά σας όμως προς το κοινωνικό σύνολο και το έθνος δεν σταματά στις πυρκαγιές. Η μοίρα αναλαμβάνει ετοιμότητες και αποστολές έρευνας διάσωσης, καθώς και μικρής κλίμακας τακτικές μεταφορές, υποστηρίζοντας το έργο της πολεμικής μας αεροπορίας. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι, αξιότιμα μέλη, νυν και προηγούμενα της ευρύτερης οικογένειας της 383, υπτάμενοι και τεχνικοί, διαδαλέσσαντες διοικητές και ΑΕ της μοίρας. Σε αυτή την εποχή βαδίζουμε με γοργά και αποφασιστικά βήματα, προτιμάζοντας μια αεροπορία σύγχρονη, αποτελεσματική, έτοιμη να υπερασπιστεί τα κυριαρχικά δικαιώματα της πατρίδας σε όλο το μήκος και το πλάτος του ελληνισμού, αλλά και μια αεροπορία που είναι δίπλα στον δοκιμαζόμενο συμπολίτη μας σε έναν αέναο πόλεμο ενάντια στην αναγκαιότητα της άμεσης αλληλεπομιδής, της σωτήριας έρευνας διάσωσης, της καθοριστικής σημασίας αεροπλώσμησης. Έναν πόλεμο βασιζόμενο στο δικό σας έργο, στις δικές σας προσπάθειες, με τις οποίες καταφέρατε να τον μετωσιώσετε σε συγκεκριμένα και απτά αποτελέσματα που συνιστούν σήμερα την αυταπόδεικτη αποτελεσματικότητα της σύγχρονης πολεμικής μας αεροπορίας. Το έργο σας, εκ του αποτελέσματος, αποτελεί φαροδείκτη και ελπίδα για όλες τις γενιές. Δώσατε και δίνετε μαθήματα αλτρουισμού και αυταπάρνησης, επαγγελματισμού και ανιδιοτελούς προσήλωσης και τελικά φιλοπατρίας και εθνικής συνείδησης. Αρετές που τόσο πολύ τις έχουμε ανάγκη στη σημερινή εποχή. Στον δύσκολο αυτό αγώνα σας, απέναντι στα καταστροφικά στοιχεία της φύσης, η πολιτεία, στο πλαίσιο της προσπάθειας για τη μεγιστοποίηση της αποτελεσματικότητας του έργου σας, έχει προωθήσει το μεγαλεπίβολο σχέδιο πρόγραμμα Αιγής, που περιλαμβάνει την προμήθεια 7 νέων πυροσβεστικών αεροσκαφών CR-515 και την αναβάθμιση του υπάρχοντος στόλου των CR-415 που διαθέτει η μοίρα, που μαζί με τα υπόλοιπα νέα εναέρια και επίγεια συστήματα και μέσα θα αποτελέσουν μια καθοριστική απάντηση στις καταστροφικές συνέπειες που η κλιματική αλλαγή φέρεται να επιφέρει και στη σφοδρότητα των φαινομένων που αντιμετωπίσατε το καλοκαίρι που πέρασε. Η συμμετοχή σας σήμερα στα 20 γενέθλια αυτής της μοίρας αποτελεί τη μεγαλύτερη απόδειξη ότι η συναδελφοσύνη και το πνεύμα ομάδας, αλλά και η αγάπη και προσήλωση προς τον κοινό σκοπό ήταν και είναι οι αρχές αυτές που μας ενώνουν, μας εξυψώνουν και μας οδηγούν να ταινίζουμε το μέλλον με αισιοδοξία. Εφόρου ζωής, να αισθάνεστε περήφανοι που υπήρξατε μέλη αυτής εδώ της ξεχωριστής ομάδας της 383 μοίρας. Θα ήθελα λοιπόν να σας ευχαριστήσω όλους για την παρουσία σας εδώ σήμερα και να σας προτρέψω να συνεχίσετε με τον ίδιο ζήλο, τον ίδιο επαγγελματισμό, την ίδια προσήλωση, να εκτελείτε το έργο σας με στόχο αυτή εδώ η μοίρα να ανταποκρίνεται πάντα στη βαρύτητα της αποστολής της, αλλά και στις ελπίδες κάθε δοκιμαζόμενου συνανθρώπου μας που καλείται να υποστηρίξει. Κλείνοντας το χαιρετισμό μου αυτό, την ημέρα αυτή της μνήμης και της τίμησης, αβίαστα η σκέψη μας μεταφέρεται στους συναδέλφους μας που κατά την εκτέλεση της αποστολής διήλθαν δια πυρός και ύδατος, αλλά δεν επέστρεψαν. Παρέμειναν πιστοί και ταγμένοι στο καθήκον και στον όρκο που έδωσαν μπροστά στα ιερά σύμβολα του έθνους να φυλάτουν πίστην στην πατρίδα. Κατά την εκτέλεση της αποστολής,
τηρώντας αυτόν τον όρκο μέχρι εσκάτων, πέρασαν στην αιωνιότητα για να έχουμε σήμερα εμείς μια αεροπορία ισχυρή, αποτρεπτική και αποτελεσματική. Η θυσία τους μας στενοχωρεί, μας θλίβει, αλλά και μας πεισμώνει να αποδείξουμε ότι η απώλειά τους δεν ήταν χωρίς αξία. Μας δίδαξε, μας έκανε σοφότερους, μας δυνάμωσε, μας έκανε μαθητές της ζωής στα παιδιά του αέρα. Τους σεβόμαστε, τους τιμούμε, δεν τους ξεχνάμε. Χρόνια πολλά. Ναι, τους παίρνει όλους. Ταϊσμένη είναι αυτή, ταϊσμένη είναι αυτή. Ελάτε εδώ πέρα. Ελάτε.